Λοιπόν, Μπούτας Βαγγέλης, μπέκ πρόσωπος της Πανελλαδικής Επιτροπής των Μπλόκων. Είμαστε κοντά 40 μέρες στον αγώνα. Αυτός ο αγώνας αφήνει και παρακαταθήκη και για τα αιτήματά μας, αλλά και για το ίδιο το κίνημα, γιατί δεν είναι αγώνας μια και έξω. Είναι αγώνας ο οποίος θα συνεχιστεί μαζί με τους εργαζόμενους, τους αυταπασχολούμενους, τα άλλα λαϊκά στρώματα, και ήδη από αυτόν τον αγώνα μπορούμε να πούμε ότι για πρώτη φορά συζήτησαν αφορολόγητο, που μέχρι τώρα δεν το κουβεντιάζαν. Βεβαίως θα περιμένουμε να δούμε τον νόμο, τι προβλέπει, και είμαστε, παραμένουμε σε ετοιμότητα για τη συνέχιση του αγώνα, ανάλογα με, με το τι θα προβλέπει ο νόμος. Βέβαια, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν αγωνιζόμαστε μόνο για τον εαυτό μας. Αν φτάσαμε εδώ, φτάσαμε με τη στήριξη του 80% του λαού στα αιτήματά μας, αλλά και την συμμαχία και τον κοινό αγώνα που δώσαμε με τα άλλα λαϊκά στρώματα. Για το ασφαλιστικό ζητήσαμε να αποσυρθεί. Και προτείνουμε τη δικιά μας πρόταση, που είναι να παραμείνει ως έχει τα χρήματα που πληρώνουμε, στα 60 για τους άντρες, στα 55 για τις γυναίκες η σύνταξη, να καταργηθούν τα 67 χρόνια που πήγε πριν από 2 χρόνια να κατέβει στα 65, να υπάρξει δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη για όλους και να σφραγιστούν όλα τα βιβλιάρια που το 50% των αγροτών είναι ουσιαστικά ανασφάλιστη, και με τον νόμο που ψηφίστηκε πρέπει να βγει κοινή υπουργική απόφαση για να γίνει αυτό. Ζητήσαμε εκτός των 5 αιτημάτων να υπάρξει, να σταματήσει κάθε δίωξη σε αγροτοδικεία και από παλιότερα χρόνια, αλλά και με την τελευταία, την προχθεσινή, χθεσινή απόφαση του, της εισαγγελίας του Αριοπάγου, και να μην γίνουν αυτές οι χιλιάδες διώξεις, και αυτό μπορεί να γίνει με μια τροπολογία στη Βουλή, όπως έγινε και στο παρελθόν. Τώρα, εμείς δεν διαπραγματευόμαστε με βάση του τι έλεγε το μνημόνιο και ποιες είναι οι προτάσεις τώρα. Εμείς διαπραγματευόμαστε και αγωνιζόμαστε, το κύριο δεν είναι η διαπραγμάτευση, είναι ο αγώνας που έχουμε τώρα 40 μέρες, για να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες μας, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να ζούμε και να καλλιεργούμε στα χωριά μας. Η καρδιά αυτής της αντιλαϊκής, αντιαγροτικής πολιτικής της κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης φαίνεται ότι καλά κρατεί. Και καλά κρατεί και ο δικός μας αγώνας, ο οποίος συνεχίζεται. Θα παραμείνετε στα μπλοκά μέχρι να δείτε το νομοσχέδιο? Αυτό θα το αποφασίσουν οι επιτροπές αγώνα και της πανελλαδικής, αλλά και του κάθε μπλοκ. Υπάρχουν αγρότες δύο ταχυτήτων, αυτοί που βγάζουν 50.000 το χρόνο και αυτοί που βγάζουν 10.000 το χρόνο, και τελικά ποιους αφορούν οι αλλαγές στο νομοσχέδιο? 3 ώρες ήταν μέσα. Άκουσα. Κάποια πράγματα πρέπει να εξηγήθηκαν. Η αγροτιά δεν είναι ενιαίο στρώμα. Υπάρχουν μικροί, μεσαίοι και μεγάλοι. Εμείς εκφράζουμε με τα αιτήματά μας, και ανεξάρτητα σε ποιο μπλοκ βρίσκεται ο καθένας, τα αιτήματα της μικρομεσαίας αγροτιάς. Το τι θα προβλέπει το νομοσχέδιο δεν ήταν έτοιμο για να το δούμε. Εσείς θα το τι δούμε. Θα εισηγηθείτε στα μπλόκα με βάση σήμερα? Θα εισηγηθούμε ότι ζητήσαμε να υπάρξει 12.000 συν 3.000 για κάθε παιδί αφορολόγητο, για κάθε, σε ατομικό επίπεδο. Ζητήσαμε να καταργηθούν τα κριτήρια διαβίωσης του 12.000, που είναι είτε έχεις είτε δεν έχεις εισόδημα, και να μην τηρούνται βιβλία, να μην βάζουμε το λογιστή, να τα κάνουν απλά και να πληρώνουμε
600 και 700. Αυτά θα τα δούμε στα νομοσχέδια που υπάρχουν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα αποφασίσω. Σας ευχαριστούμε πολύ. Αυτό θα αποφασιστεί εκεί. Εσείς τι θα εισηγηθείτε? Κοιτάξτε να δείτε. Εμείς δεν λειτουργούμε με τη βάση την προσωπική άποψη που μπορεί να έχει ο καθένας. Λειτουργούμε με βάση τη συζήτηση και συλλογικά, γιατί είμαστε το οργανωμένο αγροτικό κίνημα. Δεν είναι ζήτημα και δεν είναι η αρχή ενός ανδρός. Είναι σήμερα, συλλογικά. Και απόψε θα γίνουν κουβέντες και αύριο. Μέχρι να αποφασίσετε τα μπλόκα θα παραμένουν στο δρόμο ή θα παραμένουν. Το κάθε μπλόκο αποφασίζει την μορφή. Τι αγώνα που σας εισηγήθηκε, κύριε Μπουτά, ο Πρωθυπουργός της κυβέρνησης? Θα το δούμε στο νομοσχέδιο. Ναι, δεν σήμερα για πόσο... Δεν είναι ξεκαθαρισμένο. Ωραία, κάτι άλλοι διαμαρτύρονται τέλος πάντων για τα μπλόκα και την παρουσία σας. Πού θα εξοικονομήσει κοιτάξτε, τα χρήματα για να ζητήσει? Εμείς ξαναείπα και ξαναλέω ότι τον αγώνα που κάνουμε δεν τον κάνουμε μόνο για τον εαυτό μας. Και αν φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, είναι αποτέλεσμα το ότι όλα τα λαϊκά στρώματα, οι άλλες κοινωνικές ομάδες, οι φτωχές, συμπαραστάθηκαν. Και μαζί δώσαμε τον αγώνα και θα συνεχίσουμε να τον δίνουμε. Όταν έρθει το νομοσχέδιο το ασφαλιστικό που ήταν να έρθει πριν 1,5-2 μήνες και πήγε πίσω, και αυτό είναι αποτέλεσμα του αγώνα και της κοινή δράση με τα άλλα λαϊκά στρώματα. Όταν τα δούμε αυτά, εδώ είμαστε, λέμε ότι ο αγώνας συνεχίζεται όποια εποχή και όποια μέρα του χρόνου θα υπάρξουν. Φεύγετε με άδεια χέρια ή έχετε κερδίσει κάτι ως κεκτημένο? Σας είπα και πριν ότι το αφορολόγητο δεν υπήρχε ως συζήτηση, υπάρχει πλέον, και ότι το ασφαλιστικό ήταν να κατατεθεί πριν από 2 μήνες και δεν κατατέθηκε ακόμα. Ο νόμος, αφού ξέρετε, παιδιά, είστε στο ρεπορτάζ. Θα δούμε τον νόμο. Αν δεν δούμε τον νόμο και αν δεν δούμε ότι δεν είναι και υπό την αίρεση της Τρόικας. Το αφορολόγητο μπορεί να καλύψει το ασφαλιστικό για να... Ευχαριστούμε.